Ο Άρης τρέλανε την Ευρώπη, το όνειρο συνεχίζεται και επιτέλους κάνουμε βίντεο. Είμαι ο Ιάσονας Μίσχος, μαζί μας έχουμε το Θωμά Αντωνόπουλο και πάμε επιτέλους μετά από καιρό να μιλήσουμε για μπάσκετ. Μας το ζητήσατε πολύ, μας στείλατε πολλά μηνύματα και ήρθε η ώρα να κάνουμε επιτέλους ένα μπασκετικό βίντεο με αφορμή τη λήξη της κανονικής διάρκειας του EuroCup αλλά και το ευρωπαϊκό όνειρο που συνεχίζεται. Να πούμε κάτι, σήμερα θα μιλήσουμε για EuroCup. Ό,τι λέμε, ό,τι οι απαντήσεις δίνουμε θα έχουν να κάνουν με το EuroCup. Με το τι έκαναν οι παίκτες και τι έκανε η ομάδα εκεί πέρα. Και θα παίξουμε ένα fill in the gaps. Δηλαδή θα λέμε μια πρόταση και θα πρέπει να συμπληρώσουμε τη λέξη ή τις λέξεις στο τέλος με το τι έκανε η ομάδα στην Ευρώπη. Και θα ξεκινήσουμε με την πρώτη πρόταση, η οποία είναι βγάζοντας έξω τον Χάρελ και τον Τολιόπουλο και τον Χάρελ, MVP του Άρη στο EuroCup ήταν ο Ρομπέρτο Γκάλινατ. Ήταν ο Ρομπέρτο Γκάλινατ γιατί ήταν ένας παίκτης ο οποίος έδινε πάρα πολύ μεγάλη βοήθεια στο σκορ όταν η ομάδα τη χρειαζόταν. Στα παιχνίδια που ο Άρης κέρδισε, ο Ρομπέρτο Γκάλινατ σκόραρε κατά μέσο όρο 14,6 πόντους, σκόραρε κάπου στους 12,5 συνολικά. Σούταρε με 35% στα τρίποντα και αυτό σε παιχνίδια που έλειπε ο Μπλούμπερς και ο Άρης δεν είχε το απαιτούμενο spacing. Σούταρε με πάνω από 86% στις βολές και δεν θεωρώ ότι πέρα από το Χάρελ και τον Τολιόπουλο ξεχώρισε κάποιος τόσο πολύ. Θεωρώ όμως ότι τη μεγαλύτερη συνεισφορά πέραν αυτών των δύο ήταν από τον Γκάλινατ και ότι ίσως και λίγο παραγνωρίζεται, αλλά δεν νομίζω ότι υπήρχε τρίτος πρωταγωνιστής και τρίτος άνθρωπος που έδινε κάτι τόσο σημαντικό που έλειπε και από τον Άρη. Αρχικά να πω ότι είναι πολύ καλή επιλογή ο Γκάλινατ. Όντως πολύ σταθερός στο σκοράρισμα, έδωσε αρκετά πράγματα και όταν μπήκε ο Μπλούμπεργκ, άνοιξε το γήπεδο και άρχισε ο Γκάλινατ να παίρνει πολλά περισσότερα τρίποντα, γιατί στην αρχή της σεζόν έπαιρνε κάποια long twos που δεν είναι και πολύ αποτελεσματικά στο σύγχρονο μπάσκετ. Τα drive του είναι λίγο παρεξηγημένα. Οπότε όταν ανέβασε τις προσπάθειές του από το τρίποντο έγινε και ο ίδιος πολύ πιο αποτελεσματικός. Έγραψε κάποιες πολύ καλές εμφανίσεις, πολύ καλά στατιστικά και η ομάδα πήρε και μεγάλες νίκες από αυτό. Για μένα, ο MVP, πέρα από τον Τολιόπουλο και τον Χάρελ, και τον Τολιόπουλο, είναι ο Ισμαήλ Σανόγκο, γιατί πολύ απλά δίνω αξία στην άμυνα φέτος και γενικά περισσότερο από το σταθερά μέτρες αποτελεσματικότητα σκοράρισμα στην επίθεση. Ο Σανόγκο έγραψε 6 πόντους, 5 rebound και το εντυπωσιακό, όσο αυτός ήταν στο παρκέ, δηλαδή περίπου τα 20 λεπτά που αγωνίζεται, η ομάδα τρώει 94 πόντους ανά 100 κατοχές. Για να το βάλουμε λίγο σε ένα πλαίσιο αυτό, η καλύτερη άμυνα του EuroCup, η Μπουργκ, και από κοντά ο Άρης, ήταν πολύ μικρή διαφορά ανάμεσα στις δύο ομάδες. Η καλύτερη άμυνα είναι 104 πόντους ανά 100 κατοχές. Δηλαδή μιλάμε για 10 πόντους διαφορά όταν ο Σανόγκο ήταν μέσα στο παρκέ για την ομάδα. Και παρόλο που έχασε μερικά μάτς, 5 κατά τον αριθμό, είναι για μένα ο MVP ο τρίτος καλύτερος παίκτης της ομάδας του EuroCup φέτος. Εγώ αυτό του κρατάω, ότι έχασε μερικά παιχνίδια γιατί ο Άρης έδειξε ότι μπορεί να είναι αποδοτικός ακόμα και χωρίς τον Σανόγκο, παρά την πάρα πολύ μεγάλη συνεισφορά του και ότι όλοι θα τον θέλαμε με κανένα 3-4 συμβόλαιο. Νομίζω για πολλούς παίκτες μπορείς να το πεις αυτό. Φέτος είναι όλοι ένας και ένας. Συνεχίζουμε με το επόμενο. Ο πιο underrated παίκτης του Άρη στο φετινό EuroCup είναι ο Σίλβιο Ντεσόουζα. Ο Σίλβιο Ντεσόουζα, ο οποίος ξέρω ότι δεν είναι ο αγαπημένος σου, αλλά είχε 8,5 πόντους κατά μέσο όρο, 5 rebound, βελτιώθηκε πάρα πολύ σε αυτό. Ο Ντεσόουζα της πρώτης αγωνιστικής και ο Ντεσόουζα της τελευταίας αγωνιστικής είναι δύο διαφορετικοί παίκτες. Εξελίχθηκε, θεωρώ, όσο περνούσε ο χρόνος στην άμυνά του, βελτιώθηκε, είχε πάρα πολύ ενεργά χέρια, το οποίο και επίσης δεν κάνει αχρίαστα φάουλ που το φοβόμασταν πάρα πολύ. Πλέον δεν κάνει τέτοια αχρίαστα φάουλ που έκανε. Οι 8,5 πόντι, τα 5 rebound, η πολύ καλή αποτελεσματικότητα, όχι επίπεδου Μπάνκστον, αλλά πολύ καλή αποτελεσματικότητα και οι μεγάλες εμφανίσεις σε παιχνίδια που κέρδισε ο Άρης, θεωρώ ότι δίνουν το edge στον Ντεσόουζα, γιατί κανείς δεν αναφέρει στον Ντεσόουζα με κάποιον καλό τρόπο. Όλοι λένε ότι κάνει λάθη, πόντος κάνει, ότι μερικές φορές δεν είναι σοβαρός, ότι έχει θέματα στην άμυνα, αλλά ο Ντεσόουζα δίνει λύσεις σε τομείς που ο Άρης έχει πρόβλημα και θεωρώ ότι αυτό λίγο παραβλέπεται. Εντάξει. Και εγώ τον ίδιο επέλεξα, να σου πω την αλήθεια. Γιατί πολύ απλά είναι διαφορετικός άνθρωπος
στο ελληνικό πρωτάθλημα και στο EuroCup. Είναι δύο διαφορετικοί παίκτες. Στο EuroCup η παραγωγικότητά του είναι, όπως είπες και εσύ, 8 πόντοι και 6 rebound δεν έχουν πολλοί παίκτες στην διοργάνωση, ειδικά σε τόσα λίγα λεπτά. Γι' αυτό λέγαμε και από το καλοκαίρι ότι είναι ένας παίκτης ο οποίος μπορεί να παίξει 10-15 λεπτά και να σου πάρει 5 επιθετικά, να σου βάλει 10 πόντους. Και αυτό έκανε. Σε λίγο χρόνο η παραγωγικότητά του ήταν πολύ ψηλά. Είχε όντως ενεργά χέρια στην άμυνα, με 1,7 κλειψίματα συγκοψίματα. Και έκανε κάποιες εμφανίσεις ακόμα και από την αρχή της χρονιάς. Μέσα στην Ποντγκόριτσα, π.χ. μέσα στην Μπούντουσνος. Ή χθες με την Τρέντο, στη Λιθουανία. Στο Ούλμ ήταν καλός. Γενικά. Έκανε κάποιες αρκετά καλές εμφανίσεις στο EuroCup. Και το δίνω κι εγώ. Είναι όντως ο πιο underrated. Γιατί κανένας δεν μιλάει γι' αυτό. Αν μιλήσει, θα είναι όπως είπες και εσύ για κάτι αρνητικό. Λοιπόν, θα πάω στο πρώτο συνολικό και θα πούμε για την νίκη που δεν περιμέναμε. Η νίκη που δεν περίμενε ότι θα κάνει φέτος ο Άρης ήταν μέσα στην Turk Telecom. Ξέρω, θα μπορούσα να ευλογήσω τα γένια μου εδώ πέρα και να διαλέξω το Ulm που πήγα και πήρα το διπλό, αλλά έχει τύχει να δω αρκετά παιχνίδια της Turk Telecom το τελευταίο χρονικό διάστημα και στο δεύτερο γύρο. Θεωρώ ότι είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Θεωρώ ότι ήταν η καλύτερη ομάδα μαζί με την Μπουργκ στο δεύτερο γύρο του EuroCup και τον Άρη ίσως, αλλά ίσως ακόμα και ένα βήμα περισσότερο, γιατί παίζει πάρα πολύ ωραίο μπάσκετ, γρήγορο μπάσκετ, έχει λιώσει τους πάντες, έχει 2 ήττες σε όλο το δεύτερο γύρο, έχει ρεκόρ 7-2 και ενώ είχε 1-8 στο πρώτο μισό της διοργάνωσης. Και δεν περίμενε όταν έπαιξε ο Άρης, επειδή την είχα δει στα προηγούμενα παιχνίδια, δεν περίμενε ότι θα μπορέσει να κερδίσει και κυρίως θα μπορέσει να κερδίσει με τέτοια άνεση εκεί μέσα. Πολύ καλή επιλογή το διπλό στην Turk Telecom, αλλά δεν το επέλεξα γιατί κυρίως γιατί τότε η Turk Telecom ήταν σε ένα κακό φεγγάρι. Ο Άρης είχε κερδίσει την Μπούντουσνος στα 15 πόντους στην Ποντγκόριτσα. Εντάξει, η Μπούντουσνος νομίζω ήταν η απατεώνες χρονιάς. Οκ. Η Μπούντουσνος είναι πολύ καλή ομάδα, κέρδισε και την Γκραν Κανάρια χθες. Απλά, ξαναλέω, η Turk Telecom ήταν φιναλίστ, ήταν ένα τεράστιο διπλό. Απλά ένιωθα ότι μπορούσαμε να το χτυπήσουμε και το μάτς. Αυτό το μάτς που θεώρησα ότι δεν μπορούμε να χτυπήσουμε, για δικούς μας λόγους κυρίως. Για τους λόγους της ομάδας ότι προερχόταν από ένα πρόγραμμα αγώνων φωτιά. Δηλαδή είχε την ΑΕΚ εκτός, είχε τον Κολοσσό εντός, είχε την Μπουργκ, είχε την Μπούντουσνος. Έπαιξε μες στην Καρδίτσα, έχασε. Ήταν το μάτς μες στην Ούλμ, που είναι και το λογικό. Δηλαδή να κερδίσει τόσο άνετα, με 20 πόντους διαφορά, έφτασε ψηλότερα η διαφορά σε κάποια στιγμή. Δεν το περίμενε κανένας. Η ομάδα έκανε το καλύτερό της φετινό παιχνίδι, θεωρούμε, στο Ulm και δίκαια παίρνει αυτό το τίτλο το μάτς. Εντάξει, εγώ είπα να μην ευλογήσω τα γένια μου, γι' αυτό πήγα σε μια άλλη επιλογή. Ευλόγησέ τα μες στο Κλουζ. Ναι, δεν πειράζει. Πάμε, θα κοπεί αυτό στο μοντάζ. Συνεχίζουμε με μια ερώτηση που είναι εύκολη από την άποψη ότι έχει μόνο 2 απαντήσεις. Ο παίκτης που πρέπει να ανανεώσει η ΚΑΕ είναι ο παίκτης που πρέπει να ανανεώσει σήμερα η ΚΑΕ Άρης είναι ο Βασίλης Τολιόπουλος. Δεν είναι τόσο εύκολη απάντηση, γιατί υπάρχει το αντίπαλο δέος ο Ρόνι Χάρελ. Απλά η μεγάλη και ο Χάρελ είναι μικρότερος σε ηλικία, αλλά υπάρχουν 2 μεγάλες διαφορές. Η νούμερο 1 είναι ότι ο Τολιόπουλος είναι Έλληνας με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Όχι μόνο με το ότι μπορεί να δηλώνει ως Έλληνας στην Α1, γιατί εντάξει, ο Χάρελ μπορούμε να τον κάνουμε δημότη Πειραιά, ας πούμε, και να ψηφίσει τον Πατούλη για δήμαρχο. Περιφερειάρχης είναι, δεν πειράζει, δεν έχει σημασία. Ναι. Αλλά ο Τολιόπουλος είναι και ένα παιδί που δουλεύει πάρα πολύ, που καταλαβαίνει πάρα πολύ που βρίσκεται. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το δεύτερο είναι ότι ο Τολιόπουλος είναι πραγματικά ένας παίκτης που στάζει δηλητήριο στο τέλος των αγώνων. Και ο Χάρελ σε έναν βαθμό, αλλά αν μου πεις ποιον θέλεις να σουτάρει από την Α1, από οποιαδήποτε ομάδα και να είσαι το τελευταίο σουτ, ο Τολιόπουλος είναι σίγουρα στο top 2, στο top 3 εκεί πέρα και αυτή τη στιγμή, αυτή την περίοδο είναι και στο νούμερο 1 από όλη την Α1, βάζοντας μέσα και Ολυμπιακό και Παναθηναϊκό. Γι' αυτό διαλέγω τον Τολιόπουλο, χωρίς να πω ότι είναι παράλογη και η επιλογή του Χάρελ, γιατί είναι ένας παίκτης που έχει πολύ μέλλον, γιατί μιλάμε για πολιτική ανανέωση, που έχει πολύ μέλλον, μπορεί να εξελιχθεί ακόμη περισσότερο, που είναι πολύ καλός αμυντικός. Οποιαδήποτε άλλη επιλογή θεωρώ ότι είναι λίγο περίεργη, ελπίζω να μην έχει κάνει άλλη. Οριακά χιπστερική οποιαδήποτε άλλη επιλογή. Όσο και αν αγαπώ τον Ρόνι Χάρελ, μπορεί και ο αγαπημένος μου παίκτης ever με τα χρώματα του Άρη πλέον, μέσα σε μια σεζόν.
Ναι, Μάσεϊ, Κλάρκι και Κλάρκι αυτούς, ο Κάρο White, νομίζω τους έχει ξεπεράσει με τη μισή σεζόν που έχουμε δει. Δεν γίνεται να μην επιλέξει τον Βασίλη Τολιόπουλο. Όπως είπες, το ότι είναι Έλληνας είναι τεράστιο συν για πολλούς και διάφορους λόγους. Είτε αυτό είναι γιατί καταλαβαίνει καλύτερα κάποια πράγματα, είτε αυτό είναι γιατί μπορεί να δηλωθεί. Αλλά θα σταθώ κυρίως στο γεγονός ότι ίσως ο Ρόνι Χάρελ να βρίσκεις. Δηλαδή αυτό το αρχέτυπο του πολύ καλού αμυντικού με το shoot. Βέβαια έχει προσθέσει και πολύ προσωπική δημιουργία. Έχει το ένας εναντίον ενός. Σουτάρει και το mid-range, πηγαίνει και μέχρι μέσα. Με έχει μοιράσει σε μερικά παιχνίδια. Στο όλο με έβγαλε 7 assist. Έχει γενικά γίνει ένας πολύ all-around παίκτης τελευταία. Αλλά αυτό το πράγμα του Έλληνα guard που μπορεί στο clutch, στα δύσκολα, να πάρει το shoot, μπορεί να μοιράσει, θα είναι ο πρώτος σκόρερ της ομάδας, δεν το βρίσκεις εύκολα. Είναι λίγοι, ελάχιστοι. Άρα, Βασίλης Τολιόπουλος όντως. Η εμφάνιση του Ρόνι Χάρελ στο Ulm είναι η καλύτερη εμφάνιση παίκτη του Άρη που έχεις δει ποτέ, βάζοντας στην εξίσωση και τον αντίπαλο και τη σημασία του παιχνιδιού και όλα. Ξέρω εγώ, ποιο είναι το αντίπαλο δέος. Ας πω, η 40 του Τολιόπουλου στο Περιστέρι. Έχασε όμως. Ναι. Δεν είμαστε εδώ πέρα Devin Booker. Ο PJ Tucker μέσα στην ΑΕΚ που έχει βάλει 25. Ποιο είναι το αντίπαλο δέος. Ο Κάρο με τον Μπάουκ. Ο Κάρο με τον Μπάουκ. Είχε και Τσούπκοβιτς εκείνο το μάτζ, βέβαια. Άλλο πράγμα. Ναι, πρέπει η εμφάνιση του Ρόνι Χάρελ, δηλαδή αυτά τα νούμερα που άγγιξαν σχεδόν το triple-double, η άμυνα, η τεράστια νίκη. Ήταν νούμερα LeBron James. Ήταν ο πρώτος σε όλες τις κατηγορίες εκτός από τα λάθη. Άρα δεν ήταν νούμερα LeBron James. Συνεχίζουμε και πάμε σε μια πρόταση που θα μπορούσε να έχει πολλές καταλήξεις. Το μεγαλύτερο όπλο του Άρη στο φετινό EuroCup ήταν. Και για μένα το μεγαλύτερο όπλο του Άρη στο φετινό EuroCup ήταν η πολυφωνία της ομάδας. Σου είπα πριν εκτός αέρα που μου είπες ότι πάλι θα μιλήσουμε για Σανόγκο, οπότε εγώ σχεδόν ανέφερα τον Σανόγκο. Γιατί είναι αυτή η απάντησή μου ότι ο Σανόγκο μπορεί να είναι ο τέταρτος, πέμπτος καλύτερος παίκτης της ομάδας. Είναι μια μεγάλη νίκη. Γιατί πέρα από τους Τολιόπουλο και Χάρελ, ο Άρης πήρε πολλά πράγματα από τον Ντεσόουζα. Πήρε πολλά πράγματα από τον Μπάνξον που είχε 7,5 πόντους και με 70% αποτελεσματικότητα. Πήρε μάτσα από το Σταρκ και χθες, δεν έχει σημασία που δεν είχε βαθμολογικό ενδιαφέρον καμία. Και με την Turk Telecom πήρε πράγματα από τον Bloomberg, πήρε τρομερά πράγματα από τον Σανόγκο. Κέρδισε σε ένα μάτσο λόγω του Κατσίβελη. Για μένα αυτό είναι το μεγαλύτερο όπλο του Άρη. Ο Καλόγυρος έπαιξε με την Τρέντο, άσχετα αν έχασε εκείνο το lay-up και τις βολές και έγινε χαμός. Έπαιξε ο Καλόγυρος με την Τρέντο και γύρισε στο μάτσο όταν έπαιξε εκείνο το διάστημα. Ο Φίλιος μπήκε με την Μπούντουσνος και άλλαξε όλη την εικόνα του αγώνα. Και ο Φίλιος μπήκε και σε άλλα παιχνίδια και βοήθησε πολύ. Η πολυφωνία που είχε ο Άρης για μένα ήταν το μεγαλύτερο του όπλο και αυτό που συνετέλεσε περισσότερο από κάθε τι άλλο για να έρθει η πρόκριση. Όντως πολύ σημαντικό πράγμα η πολυφωνία. Ο Άρης έβγαλε αρκετούς πρωταγωνιστές φέτος και σε διαφορετικά παιχνίδια, διαφορετικών καταστάσεων. Παρ' όλα αυτά, θεωρώ ότι σε όλα αυτά που ανέφερες, ειδικά τις μεγάλες νίκες, μέσα στην Ποντγκόριτσα, μέσα στην Άγκυρα και τις υπόλοιπες εντός έδρας, υπάρχει και ένα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό στην ομάδα, που αυτό πιστώνεται κατά κύριο λόγο στον coach Καστρίτη. Πέρα από την ελίτ άμυνα, τα έχουμε ξαναπεί, 104 πόντους, 100 κατοχές. 25 λάθη, 100 κατοχές ο αντίπαλος. Και γενικά, πολυφωνία και σε εκείνο το κομμάτι, πολύ καλή αμυντική. Για μένα, το σημαντικότερο χαρακτηριστικό της ομάδας φέτος ήταν η πνευματική σκληράδα και ετοιμότητα. Έβλεπες μια ομάδα η οποία στο μπάσκετ είναι ένα πολύ δίκαιο άθλημα. Μπορεί να πήγαινε σε μια έδρα αντιπάλου με, τι να πω, 10πλάσιο budget, 5πλάσιο budget. Μπορεί να κέρδιζε με 20, να το γυρνούσε ο αντίπαλος και να κέρδιζε το μάτς. Μπορεί ο αντίπαλος να ξέφυγε με διαφορά, γυρνούσε παιχνίδια. Γύρισε το χθεσινό με την Τρέντο. Πάλεψε όλα τα μάτς. Παρόλο που είχε, ξαναλέω, χαμηλό budget, πήγε και πάλεψε απέναντι σε πολύ καλές ομάδες. Και αυτό πιστώνεται, το είδαμε και με τον Παναθηναϊκό. Εντάξει, να μιλήσουμε λίγο για το ελληνικό πρωτάθλημα. Που η ομάδα έχασε μια διαφορά 19 πόντων από τη δεύτερη καλύτερη ομάδα της Ευρώπης και πάλι κέρδισε στο τέλος. Δηλαδή η πνευματική σκληράδα και η τιμότητα αυτού του συνόλου πιστώνεται στο coaching staff που έκανε μια τρομερή δουλειά φέτος. Και θέλω έτσι καταληκτικά να πω, γιατί θα πάμε λίγο στον αγώνα με την Προμετέη, θέλω καταληκτικά να πω ότι
το ότι έπαιξε ο Άρης στο EuroCup φαίνεται να τον βοήθησε πάρα πολύ στο κομμάτι του ρυθμού. Τα 2 παιχνίδια την εβδομάδα που πολλοί τα φοβόμασταν, και εγώ τα φοβόμουν σε έναν βαθμό, να σου πω την αλήθεια, φάνηκε να βοήθησαν πάρα πολύ τελικά. Φάνηκε να βοήθησαν την ομάδα να είναι καλύτερη, και θέλω να πιστώσω στον coach Καστρίτη ότι πολλοί παίκτες είναι βελτιωμένοι από το πώς ήρθανε. Ακόμα και για τον Bankston, που ξέρω ότι ψηλοδιαφωνούμε. Εγώ θεωρώ ότι από το πρώτο παιχνίδι που έπαιξε ο Bankston μέχρι το τελευταίο έχει κάνει μεγάλα βήματα. Θα μου πεις στην άμυνα του, θα μου πεις ήταν για 2 και έγινε 4, είναι αυτό μεγάλο βήμα? Για μένα είναι. Είναι πολύ μεγάλο βήμα κιόλας, γιατί δεν το βλέπεις συχνά και στο διάστημα μιας χρονιάς. Και αυτό θέλω να τον πιστώσω στον coach Καστρίτη, και όλοι του οι παίκτες είναι τακτικά σωστοί και αμυντικά σωστοί. Και πώς να μην είναι, αφού όταν δεν δίνουν μια αλλαγή που θα έπρεπε να δώσουν, τους παίρνει στον πάγκο για 2 λεπτά, τους το εξηγεί και μετά τους ξαναβάζει μέσα. Να πάμε στο επόμενο κομμάτι. Πάμε στο μάτς με την Προμετέη. Στο μάτς με την Προμετέη, αυτό που φοβάμαι περισσότερο απ' όλα είναι η κακή μας μέρα. Ειλικρινά, αυτό είναι που φοβάμαι περισσότερο απ' όλα, γιατί φοβάμαι ότι κάποια στιγμή ο Άρης θα έχει μια κακή μέρα. Δεν φοβάμαι κάποιο τομέα, αλήθεια. Θα μπορούσα να σου πω την άμυνα στο low post που κάποιες φορές μας δυσκολεύουν, στο pick and roll δηλαδή που καταλήγει στο low post στο ψηλό. Θα μπορούσα να σου πω αυτό ενδεχομένως, αλλά θεωρώ ότι ο Άρης στην καλή του μέρα ή στην κανονική του μέρα, που είναι το τελευταίο διάστημα που βάζει 82 πόντους μέσο όρο εδώ και 3 μήνες, δεν έχει να φοβηθεί ούτε το πολύ καλό ρόστερ και τον πολύ καλό προπονητή της Προμετέη. Έχει να φοβηθεί το ότι κάποια στιγμή μπορεί ο Τολιόπουλος να σταματήσει να παίζει σαν τον Στεφκάρη, ο Ρόνι Χάρελ μπορεί να παίξει σαν τον Σκότι Πίπεν και ούτω καθεξής. Πολύ ωραία σύγκριση Ρόνι Χάρελ Σκότι Πίπεν, να πω. Του την είπα μετά το τέλος του αγώνα στο Ulm. Συμφώνησε? Εντάξει, γέλασε, δεν μπορούσε να συμφωνήσει. Κρίμα. Εγώ να σου πω την αλήθεια, δεν βλέπω την ομάδα να έχει πολλές κακές μέρες φέτος. Είχε κάποια κενά διαστήματα στην Καρδίτσα, στο Λαύριο και ένα διαστήματα στην Πηλαία, το πρώτο ημίχρονο. Αλλά πάντα κάτι γίνεται, και με αυτό που είπα πριν με την ομαδική σκληράδα, βγάζει κάποιο αποτέλεσμα. Όχι νίκη, ενώ αποτέλεσμα στο παρκέ. Προσωπικά θα πάω σε κάτι τακτικό και θα πω ότι φοβάμαι πάρα πολύ τα rebound. Η Προμετέη είναι ίσως η καλύτερη ομάδα στο rebounding στη διοργάνωση. Είναι δεύτερη στο επιθετικό rebound και πέμπτη στο αμυντικό. Και ο Άρης είναι η χειρότερη ομάδα σε αυτό το κομμάτι της διοργάνωση. Αυτό μπορεί να πλέξει και πολλά σχήματα ζώνης που λατρεύει να παίζει ο coach. Αυτό μπορεί να πλέξει γενικά όλο το match. Δηλαδή μπορεί να κάνει μια εξαιρετική εμφάνιση αμυντικά και λόγω των δεύτερων ευκαιριών ο αντίπαλος να έχει 20 παραπάνω σουτ, 15 παραπάνω σουτ ανάλογα τον ρυθμό που παίζει, και να χάσει αυτόν τον λόγο. Οπότε μένω στο rebound. Παιδιά, άμα ρίξετε μια ματιά στον Τσέχο, τον ψηλό της Ulm, ο άνθρωπος είναι τέρας της φύσης, έτσι. Που είναι και διεθνής με την εθνική Τσεχίας. Τον Βάλβιν, ναι. Και τον έχει, γιατί ο προπονητής της Προμετέη είναι ο προπονητής που ήταν χρόνια στην εθνική Τσεχίας και στην εθνική Τσεχίας. Δηλαδή στην Ήμπουργκ και στην εθνική Τσεχίας. Και είναι 2,17, είναι καμιά 350 κιλά νομίζω. Κάτι τέτοιο πρέπει να είναι. Έχεις ένα δίκιο. Αυτό που με κάνει να αισιοδοξώ όμως, ενώ στο αγώνα με την Προμετέη, είναι κάτι που ανέφερες πριν. Η πνευματική σκληράδα του Άρη, και συγκεκριμένα χρησιμοποιούμε μία έκφραση στο Ορλάντο φέτος. Αυτή η έκφραση λέγεται, έχει να κάνει με τα τέλη των παιχνιδιών που είναι μέσα ο Πάολο, ο Φρανς, ο Άιζακ, ο Άντονι, και λέγεται Death Lineup. Οπότε είναι το Death Lineup του Άρη, το οποίο είναι ο Τολιόπουλος, ο Χάρελ και όσοι άλλοι είναι σε καλή μέρα. Και η πνευματική σκληράδα αυτών των δύο παικτών και γενικότερα της ομάδας με κάνει να πιστεύω ότι αν πάμε στο τελευταίο 5 λεπτό και το σκορ είναι κοντά, τα λεφτά σου πρέπει να τα βάλεις στον Άρη, όχι στους Ουκρανούς. Hot take θα έλεγα αυτό. Γιατί συνήθως κάποιος λεφτό θα τα βάζει εκεί που πάνε τα λεφτά και η Ουκρανία είναι πολύ πιο ακριβή ομάδα. Στο τελευταίο 5 λεπτό με ισοπαλία. Με αυτά που κάνει ο Τολιόπουλος φέτος, είναι πραγματικά Dame Lillard φάση. Τα είπαμε και νωρίτερα, συμφωνούμε πάρα πολύ για την πνευματική σκληράδα. Εγώ, το πράγμα που με κάνει να αισιοδοξώ πάρα πολύ είναι ο χρόνος που έχουμε μέχρι το επόμενο μάτι στο EuroCup και η διακοπή παίρνει από αυτό. Βέβαια αυτό είναι... θα δείξει πώς θα επηρεάσει την ομάδα, αν είναι θετικά ή αρνητικά. Αρχικά,
υπάρχει ένας μήνας ολόκληρος σχεδόν να προετοιμαστεί ο coach καθαρής να βρει όλα τα αμυντικά τρικάκια που λατρεύει να βρίσκει για να σταματήσει αυτή την πολύ καλή επίθεση. Και μετά υπάρχει διακοπή του κυπέλου μαζί με μια εβδομάδα ακόμα εθνικές, δεν ξέρω τι έχει. Και όλο All-Star Game έχει. Το All-Star Game έγινε. Α, ναι, σωστά, εθνικές. Ό,τι έχει τέλος πάντων. Υπάρχει μια διακοπή αρκετών ημερών όπου ο Άρης επιτέλους θα ξεκουραστεί. Τραυματίες δεν υπάρχουν να γυρίσουν. Όσοι είναι τραυματίες θα χάσουν μεγαλύτερο διάστημα. Ο Γκάλινατ και ο Φίλιος. Οπότε αυτό το σύνολο που είναι, ελπίζουμε να μην τραυματιστεί κανένας άλλος, να μείνουν όλα τα παιδιά υγιή και να προετοιμαστούν κατάλληλα για αυτό το μεγάλο μάτς. Επίσης, ένα μικρός αστερίσκος, μου αρέσει το match-up. Θεωρώ ότι είναι η ιδανικότερη ομάδα από τις αντίπαλες 6 που προκρίθηκαν για τον Άρη. Πέρα ότι παίζει στην Ρήγα που είναι εκτός έδρας θεωρητικά για αυτούς. Είναι μια ομάδα η οποία έχει κακή άμυνα, έχει την 7η χειρότερη άμυνα στην διοργάνωση. Οπότε ο Άρης που είναι σχετικά τη λειτουργική επίθεση μπορεί να βρει πόντους και είναι μια καλή επίθεση. Οπότε είναι ακριβώς αυτό που θέλει ο Άρης. Αυτό να χαλάει το παιχνίδι των αντιπάλων. Εμένα δεν μου αρέσει να σου πω την αλήθεια ότι είναι τόσο καιρό μετά αυτό το μάτς. Γιατί ο Άρης αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι είναι στο πικ του φορμαρίσματός του και έχω έναν φόβο του πώς θα βρισκόμαστε εκείνη την περίοδο. Γιατί έχει κάνει ο Άρης και κακές περιόδους στη φετινή σεζόν. Δηλαδή περιόδους που δεν έπαιζε 10 στα 10 ότι μπορεί να παίξει. Γιατί στην κακή του περίοδο ο Άρης έπαιζε 8 στα 10 αυτό που μπορεί να παίξει, το οποίο είναι εντυπωσιακό. Παρ' όλα αυτά το ακούω. Περιμένουμε να το δούμε. Ήθελα να κάνουμε σε αυτή την εκπομπή, σε αυτό το βίντεο και μία ερώτηση πόσο βαθμολογούμε στα 10 την ομάδα, αλλά δεν θεωρώ ότι δεν μπορούμε, ότι μπορείς να βάλεις κάτι άλλο πέρα από 10 στα 10 για αυτό που έχει κάνει ο Άρης. Στο φετινό EuroCup, ναι. Και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ η Προμετέη σαν match-up. Δεν θα ήθελα να την πανταλώνα με τίποτα γιατί δεν θέλω μια ομάδα με τόσο καλό ρόστερ, ακόμα και αν δεν βρίσκει τον εαυτό της αυτή την περίοδο. Και μου αρέσει πάρα πολύ ότι αν περάσει στην Προμετέη, έχεις απέναντί σου την Μπουργκ. Κάτι της χρωστάμε νομίζω την Μπουργκ. Κάτι της χρωστάμε. Μετά την ήττα της από την Ulm, εγώ δεν θα τρώω άλλα French toast όταν πηγαίνω για brunch. Να ενημερώσω. Μέχρι να τους κερδίσουμε, γιατί αυτοί που κάνουν περίεργα αποτελέσματα τις τελευταίες αγωνιστικές, πολλές φορές το πληρώνουν. Αυτά και για το σημερινό βίντεο. Ήμουν ο Ιάσονας Μίσχος, μαζί μας ο Θωμάς Αντωνόπουλος, No It Ball Podcast, μπάσκετ γυναικών του Άρη, assistant coach, σε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια που γίνεται τη φετινή σεζόν. Ελπίζουμε ότι αυτή τη φορά δεν θα περάσουν άλλοι 2 μήνες μέχρι να κάνουμε το επόμενο βίντεο, ότι θα μας αναγκάσει και η ομάδα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όσους παρακολουθήσατε. Like και subscribe βοηθάνε πάρα πολύ το κανάλι, αν σας άρεσε πάντα αυτό που είδατε. Καλή συνέχεια σε όλους. Καλή συνέχεια.